Είμαι ο Κωνσταντίνος και δεν σας μιλάω από κάποια παραλία. Είμαι ο Αντώνης και μόλις τελείωσα τη δουλειά. Είμαι η Χριστίνα και πίνω το καφέ μου στην μπάρα. Κύριε Πρωθυπουργέ, όλοι εμείς ξοδεύουμε το καλοκαίρι μας σε κάτι που για κάποιους ίσως φαίνεται ανόητο ή αιμονικό. Για εμάς όμως αποτελεί θεματοφύλαξη. Είμαστε οι εθελοντές στο πεδίο με τον ενθουσιασμό της αρρωγής και το ζήλο της ευδοκίμησης. Το 2014 ξεκινήσαμε σε ένα πλοίο εθελοντές πρόληψης. Το 2018 γίναμε επίσημα σύλλογος που ασχολείται με δασοπροστασία και πολλά ακόμα. Εξελιχθήκαμε με τη βοήθεια ιδιωτών, χορηγών και προσωπικής εργασίας. Ζήσαμε και ζούμε περίεργες στιγμές. Στιγμές δύσκολες. Αυτές τις στιγμές όμως βγάζουν μια αλήθεια. Η Ελλάδα ψυχοραγεί. Συνεχώς κάνετε τις κοστούτες της και φοβάζεται το βιωτικό μας επίπεδο. Η ανάσχεση αυτής της ζωφερής πραγματικότητας είναι καθήκον όλων μας. Ίσως είναι η μεγαλύτερη παρακαταθήκη που μπορούμε να αφήσουμε στα παιδιά μας. Κύριε Πρωθυπουργέ, δεν σας ζητάμε χρήματα. Δεν ζητάμε ενίσχυση. Δεν αναζητούμε αναγνώριση. Κοιτάμε μισή ώρα από τον χρόνο σας να ακούσετε τις απόψεις μας. Για το πρωτεύον έργο της πρόληψης όπως το ζούμε εμείς στο πεδίο και όχι όπως σας περιγράφετε εσάς στο γραφείο. Σκοπός μας δεν είναι να θίξουμε κανέναν και τίποτα περισσότερο. Πέρα από την βελτίωση της πρόληψης και της πυροπροστασίας. Και την ενδυνάμωση του εθελοντισμού. Όλοι οι πολιτικοί επιθυμούν την ψήφο μας για να βελτιώσουν πράγματα οι καταστάσεις. Εμείς θα θέλαμε η αρχή να γίνει από τους εθελοντές. Εσείς? Κύριε Πρωθυπουργέ, γνωριστήκαμε στο βουνό και θα ήταν τιμή μας να συναντηθούμε και στο γραφείο σας ή στο κλιμάκιό μας.